Στο πρωτάθλημα είχαν η Αναγέννηση Γιαννιτσών και ο Πανσεραϊκός, μένοντας το 1-1 στη μεταξύ τους αναμέτρηση. Στο πρώτο εντός έδρας μάτς της ομάδας της Πέλλας, το παρόν έδωσαν 2.500 φίλαθλοι. Οι γηπεδούχοι ήταν καλύτεροι στο πρώτο μέρος, όμως βρέθηκαν πίσω στο σκορ από το πέναλτι που εκτέλεσε ο Βρούτσινας στο 37. Στη συνέχεια η ομάδα του Σπύρου Μπαξεβάνου βγήκε μαζικά στην επίθεση και αφού δεν το πλήρωσε στις αντεπιθέσεις των Τσεραίων, κατάφερε να φτάσει στην ισοφάριση με το καταπληκτικό σου του Νταντίδη στο 75ο λεπτό. Να δώσω συγχαρητήρια σε αυτόν και στην ομάδα του, γιατί μια νεανική ομάδα έδωσε σήμερα μαθήματα. Όταν έχεις θέληση και διάθεση μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Λόγω ότι έχουμε νεαρά παιδιά στην ηλικία, δεν ξέραμε πώς θα αντιδράσουν σε ένα παιχνίδι με κόσμο που θα τους υποστηρίζει. Προσπαθήσαμε να μετριάσουμε τον ενθουσιασμό τον οποίο θα μπορούσαν να έχουν μέσα στο παιχνίδι. Μπήκαμε αρκετά καλά, μπορώ να πω, στο πρώτο ημίχρονο. Σίγουρα δεν δημιουργήσαμε τις ευκαιρίες που θέλαμε να δημιουργήσουμε σαν γηπεδούχοι. Βρεθήκαμε σε μια στιγμή να χάνουμε 1-0 από ένα πέναλτι. Εγώ θέλω να πω για το πέναλτι ότι ας αφήσουμε και λίγο τους διαιτητές. Είναι άνθρωποι και τα λάθη